Γεια σας, ονομάζομαι Αλέξιος Σιρανίδης και είμαι φοιτητής στο Τμήμα της Πληροφορικής του Ιωνίου Πανεπιστημίου. Αυτό το βίντεο δημιουργείται στα πλαίσια του μαθήματος Πολυμέσα της κατεύθυνσης Ανθρωπιστικές και Κοινωνικές Επιστήμες του 5ου εξαμήνου με θέμα την περιγραφή, παρουσίαση ενός λογισμικού πολυμέσων. Η πολυμεσική εφαρμογή που επέλεξα να σας παρουσιάσω είναι η Rare Vision VHS Retro 80 Cam της Rare Vision και είναι διαθέσιμη για κινητές συσκευές iOS και Android. Τις τελευταίες δεκαετίες η ανάπτυξη της πληροφορικής και κατ' επέκταση των προϊόντων τεχνολογίας ήταν ραγδαία. Ήδη από τα τέλη της δεκαετίας του 70 με αρχές της δεκαετίας του 80 άρχισαν να χρησιμοποιούνται από το ευρύ κοινό συσκευές όπως η φωτογραφική μηχανή και η βιντεοκάμερα. Αρχικά με αναλογικά μέσα όπως φιλμ και κασέτες και στη συνέχεια με την πάροδο των χρόνων και την ανάπτυξη της τεχνολογίας με ψηφιακά όπως CD και κάρτες μνήμης με τις παλαιότερες τεχνολογίες να εκλείπουν. Παρ' όλα αυτά, τα τελευταία χρόνια και μέσα από τα social media παρατηρείται μια νοσταλγία και μια στροφή σε παλαιότερα τεχνολογικά μέσα, κυρίως στα αναλογικά, όπως οι VHS κασέτες, οι φωτογραφίες Polaroid κτλ. Η εφαρμογή λοιπόν που επέλεξα να παρουσιάσω είναι ένα καλό παράδειγμα αυτής της τάσης που επικρατεί. Είναι μια εφαρμογή κάμερα η οποία σε ζωντανό χρόνο μετατρέπει την κάμερα του κινητού σε ένα παράθυρο στη δεκαετία του 80. Μαγνητοσκοπεί βίντεο και βγάζει φωτογραφίες με την αισθητική ενός βίντεο τραβηγμένο σε κασέτα VHS. Αναφέρω επιγραμματικά λειτουργίες που θα παρουσιαστούν παρακάτω όπως φίλτρα, κείμενο στην οθόνη, παραμόρφωση ήχου κτλ. Όσον αφορά τις ρυθμίσεις, υπάρχει επιλογή για την εκτύπωση μιας εικονικής ημερομηνίας για περισσότερη νοσταλγία. Υπάρχουν επιγραμματικά τα φίλτρα. Σημαντική είναι η επιλογή προσθήκης κειμένου στην οθόνη αλλά και η εξατομίκευσή του. Επιλογές για την ημερομηνία. Μια ενδιαφέρουσα λειτουργία είναι η χειροτέρευση της εικόνας όταν κουνάς το κινητό για περισσότερα ρεαλιστικά βίντεο. Συμβαδίζοντας με τα νέα στάνταρ στις αναλογίες οθόνης, υπάρχει δυνατότητα για εγγραφή βίντεο σε portrait format, ίσως για κάποια ιστορία στα social media. Ακολουθούν τεχνικές ρυθμίσεις που αφορούν την ανάλυση της εικόνας κτλ. Ας ρίξουμε μια ματιά στο interface της εφαρμογής. Αρχικά υπάρχει το κουμπί μενού, το οποίο μας παραπέμπει στις ρυθμίσεις της εφαρμογής. Το κουμπί selfie, το οποίο γυρνάει την κάμερα και επιτρέπει τη βιντεοσκόπηση και φωτογραφία με την μπροστά κάμερα της συσκευής. Κουμπιά για zoom in και zoom out, με τον τρόπο που έκαναν zoom οι τότε κάμερες. Υπάρχει το κουμπί Light για συνεχόμενη λειτουργία του flash φακού. Το κουμπί Titler για την εμφάνιση απόκρυψη του κειμένου στο κέντρο της οθόνης. Το Rec κουμπί όπου με ένα πάτημα ξεκινάει την εγγραφή βίντεο και με παρατεταμένο πάτημα βγάζει φωτογραφία. Και τέλος το κουμπί Play μας μεταφέρει στις καταγραφές μας, οι οποίες αποθηκεύονται αυτόματα και στη βιβλιοθήκη της συσκευής. Επίσης είναι δυνατή η εισαγωγή βίντεο στο οποίο η εφαρμογή περνάει τα φίλτρα σε πραγματικό χρόνο. Η εφαρμογή προσφέρει ακόμα μια πληθώρα φίλτρων ανάλογων της αισθητικής της αναλογικής εποχής. Ο ευκολότερος τρόπος για την εφαρμογή και την αλλαγή των φίλτρων είναι με ένα swipe δεξιά και αριστερά της οθόνης. Κάποια από τα φίλτρα είναι το High 8, Neon Night, Retro Color, Posterize, Split Screen επί 3, το πολύ ενδιαφέρον Video Wall, αρνητικό και φυσικά το ασπρόμαυρο και ακολουθούν διάφορα χρώματα. Οι κλασικές χρωματιστές μπάρες και τα χιόνια.
Ακολουθούν σχετικά παραδείγματα με τη χρήση φίλτρων. Επίσης υπάρχει και η επιλογή για degrade του ήχου. Μια χρήσιμη λειτουργία είναι η περιστροφή του βίντεο ανάλογα με την περιστροφή του κινητού. Αυτό είναι χαρακτηριστικό της σύγχρονης εποχής που μας βοηθά να μοιραστούμε το βίντεό μας σε πλατφόρμες των social media που υποστηρίζουν την αναλογία οθόνης 16:9. Με τη δεκαετία του 80 να κάνει μια δυναμική επιστροφή στην εποχή μας μέσα από τη μουσική, την μόδα αλλά ακόμη και την αισθητική των βίντεο και των φωτογραφιών μας, η εφαρμογή της Rare Vision προσομοιώνει αποτελεσματικά αυτή την αισθητική. Μέσα από τα φίλτρα, τη χειροτέρευση του ήχου αλλά και της εικόνας, το κείμενο στην οθόνη με την ανάλογη γραμματοσυρά και το vintage zoom. Σας ευχαριστώ πολύ για την προσοχή σας.